Από Ελλάδα τώρα, μιλάμε ελληνικά, έτσι. Ναι. Θα βγούμε εθνική πάλι. Δεν θα τα ανοίξουμε τέρμα, εννοείται αυτό. Έχω και δεύτερο άτομο. Και γενικά είναι παράνομο να τρέξεις μέχρι ένα σημείο. Όχι, δεν ανεβαίνω εγώ στην εθνική να τρέξω πολύ. Ναι, απλά θα πάμε... Κρατάς εσύ την κάμερα. Ναι, παίρνα τα... Ναι. Κατέβα λίγο εδώ πέρα να δεις πως φεύγει. Με αυτή την κάμερα, με αυτήν όπως είσαι. Να κατέβα λίγο. Ωραία. Κοίτα πως σορπάζει, κοίτα. Γι' αυτό το θέλατε πουλάκια μου, να το κάνουμε test drive αυτό. Γι' αυτό το ήθελαν οι φίλοι, οι viewers. Είναι γκαζιάρικο. Έχει άρπαγμα, καταλαβαίνεις.
πάω τρίκαλα τώρα για πογωτό. Εντάξει. Θα ταξιδέψουμε τώρα. Ναι. Πρέπει να διαλέξουμε. Έτσι. Ποιο θα πάρεις τώρα για ταξίδι, ποιο θα σας ταξιδέψεις? Το μεσαίο εδώ. Για δες, Το και 6. από εδώ. Εδώ θα σου πάω για ψώνια. Ναι, ψώνια. Λοιπόν, εδώ θέλουμε να ταξιδέψουμε. Το 6. Εδώ. Εντάξει, συμφωνείς? Και το τάφ μου αρέσει. Ποιο να διαλέξω? Θα σε πάω βουνό μετά με αυτό, παιδί μου. Σε πάω με αυτό, δηλαδή αυτό θα το δοκιμάσουμε. Εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, πείτε εσείς να δείτε αύριο, θα έχουμε αυτό. Αύριο θα έχουμε αυτό. Κλειδώνει, κοίτα πως κλειδώνει. Το πατάς αυτό, αλλά το αφήνεις πατημένο. Αλλά τώρα όμως θα κλειδώσει το τιμόνι. Τώρα θα κλειδώσει το τιμόνι. Και κάνω το στρίψω έτσι τώρα. Πάει, κλείδωσε. Λοιπόν, να το γυρίσω. Ξεκλειδώνεις. Ναι. Αφού θα το γυρίσω μετά θα το